Πορτοκαλόπιτα για σήμερα και πάμε να σου δείξω πώς θα τη φτιάξεις. Αρχικά θα φτιάξεις το σιρόπι. Σε μια κατσαρόλα θα βάλεις το νερό, τη ζάχαρη, το χυμό πορτοκάλι, μια φέτα πορτοκάλι και θα τα αφήσεις να βράσουν για 5-6 λεπτά. Στη συνέχεια με ένα ψαλίδι με ένα μαχαίρι θα κόψεις τα φύλλα σε κομματάκια και θα τα αφήσεις 30 λεπτά να ξεραθούν. Τώρα σε ένα μπολ θα προσθέσεις το λάδι με τη ζάχαρη και θα ανακατέψεις πολύ καλά μέχρι να λιώσει. Θα ρίξεις τα αυγά, θα ανακατέψεις ξανά και θα προσθέσεις το χυμό πορτοκάλι. Τώρα θα προσθέσεις το ξύσμα πορτοκάλι και το γιαούρτι. Θα ανακατέψεις μέχρι να γίνει ένα μειόμορφο μείγμα. Ρίξε και το baking powder και πρόσθεσε σιγά σιγά τα κομμένα ξεραμένα φύλλα. Στη συνέχεια θα βουτυρώσεις ένα ταψί και θα ρίξεις το μείγμα μέσα. Θα ψήσεις στους 180 βαθμούς για 35 λεπτά. Τώρα θα σιροπιάσεις με το σιρόπι κρύο και την πορτοκαλόπιτα ζεστή. Στη συνέχεια βάλτε στο ψυγείο να παγώσει και εσύ βγες να αγοράσεις παγωτό. Καλή απόλαυση!